Ορίστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον καφέ. Να κάνω μια ερώτηση. Έχω ένα 10 ευρώ κέρματα. Μήπως χρειάζεστε κέρματα, αλλά μπορούσατε να μου τα χαλάσετε? Αχ, ναι, πάντα χρειαζόμαστε κέρματα. Συνέχεια ξημένουμε. Ορίστε. Αχ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ορίστε. Το πάρα πολύ. Μετρήστε τα καλού κακού, γιατί μπορεί να έχω κάνει κάποιο λάθος. 2, 4, 6, 8. Έχετε δίκιο, λείπει 1 ευρώ. Ευτυχώς που τα μετρήσατε. Είδατε τι σας έλεγα? Ορίστε το 1 ευρώ. Μην μας περάσετε για τίποτα επιτίδιους. Μα τι λέτε καλέ τώρα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλοσύνη σας. Τόσο ακούμε καθημερινά πόσοι επιτίδιοι κυκλοφορούν, προσπαθούν να κοροϊδέψουν όμορφα κορίτσια σαν και εσάς. Μα τι λέτε τώρα. Υπάρχουν τέτοιοι. Αφήστε τα, χαμός γίνεται. Α, να σας πω, έχω και ένα δεκάρικο. Δεν σας το δίνω και αυτό να μου δώσετε ένα 20άρικο? Ορίστε. Φυσικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κουκλά.